Καλησπέρα, είμαι και ο Λέος με βίντεο. Μία ακόμα ανάλυση για ένα ναυπηγείο. Και στο τέλος θα κάνουμε και μια μικρή κουβεντούλα για ένα θέμα που με έχει απασχολήσει πάρα πολύ. Πολύ μου το έχετε τονίσει. Πολύ μέσα. Βασικά, όχι τόσο πολύ μου το έχετε τονίσει. Πολύ μου το έχετε ζητήσει βασικά. Και τόσες πολλές προτάσεις για αυτό που θα ζητήσουμε στο τέλος. Με έχει λίγο προβληματίσει, λίγο με έχει νευριάσει. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς, τι αισθάνομαι για αυτό που μου έχετε προτείνει. Αλλά επειδή σέβομαι τις προτάσεις σας και επειδή θα παίρνω και ιδέες για τα επόμενα μου βίντεο, θα το αναλύσουμε στο τέλος. Θα το συζητήσουμε βασικά. Όχι τόσο πολύ ανάλυση, θέλει περισσότερο κουβέντα. Δεν θα κάνω spoiler από την αρχή του βίντεο. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για το ναυπηγείο. Δεν ξέρω αν αυτό το βίντεο θα είναι βίντεο 27-26 λεπτών. Γιατί για το ναυπηγείο που θα μιλήσουμε σήμερα δεν έχουμε να πούμε και πάρα πολλά πράγματα. Γιατί είναι ένα ναυπηγείο που κράτησε πολύ λίγο η έγκλη του. Και στο κομμάτι των εμβατικών οχηματογωγών ή ακόμα και των χωραζιδόπλων των υπεροκεανίων, ακόμα και των σιδηροδρομικών πλοίων, δεν έχουμε να πούμε τόσα πράγματα. Αλλά αυτή τη φορά, παιδιά, πέρα από τις εικόνες που σας δείξω, γιατί ξέρετε πώς κάνουν πλέον αυτού του είδους τις αναλύσεις, σας λέω μερικά ιστορικά στοιχεία, σας δίνω και 2-3 πλοία που έχει σκευάσει το ναυπηγείο και προχωράμε στο επόμενο. Άρα, σας εγγυούμε ότι τα επόμενα 2 ναυπηγεία που θα αναλύσουμε στα 2 επόμενα μας βίντεο θα έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα είναι και 2 ναυπηγεία που θα εστιάσουμε πάρα πολύ. Θα κάνουμε πιο αναλυτική η περιγραφή των πλοίων που έχει κατασκευάσει το κάθε ναυπηγείο. Τώρα για αυτό που το. Άντε, να σου πω ποιο θα είναι το ναυπηγείο που θα αναλύσουμε σήμερα. Είναι το Ωρεσούν Βαρβέτ. Το Ωρεσούν είναι μια πόλη στην Σουηδία. Κοντά στη Λασκρόνα. Η Λασκρόνα. Στο προηγούμενο βίντεο που αναλύσαμε τα Σαντιερούλ στην Ρουμανία, την Γαλλία και το Κωνσταντζα, πάντα η Λασκρόνα με μπερδεύει πολλές φορές. Νομίζω ότι είναι στην Νορβηγία. Δεν είναι στην Νορβηγία, είναι στη Σουηδία. Η Λασκρόνα είναι πολύ γνωστή ναυπηγείο. Είναι πολύ γνωστή πόλη για τα ναυπηγεία, γιατί είναι ιστορική πόλη σε αυτά τα ναυπηγεία. Έχετε πιστεύει κανένα ναυπηγεία ever. Και το Ωρεσούν βέβαια δεν θεωρείται πλήρως ιστορικό, γιατί δεν έχει κατασκευάσει πάρα πολλά πλοία. Κυρίως όμως επειδή ιδρύθηκε το 1916 το Ωρεσούν Βαρβέτ και όχι κατευθείαν στην Λασκρόνα, αλλά πρώτα στο Κόντεμπουργκ και μετά στη Λασκρόνα από τον Άρθουρ Ντου Ρέιτς στις 16 Δεκεμβρίου 1915, οπότε αν πηγαίναμε για σήμερα θα ήταν 110 ετών ναυπηγείο και λίγο παραπάνω. Τα έχουμε δει και 2015 ήταν 100 ετών. Και 2025 θα ήταν, ναι, 110 ετών. Τα ποσοστά. 110 ετών να φύγει, αν πήγε ακόμα και σήμερα. Δυστυχώς όμως γνώρισε μεγάλο ανταγωνισμό από άλλα ναυπηγεία στη Σουηδία και στην Σκανδιναβία. Και δυστυχώς μετά το 1982 και μετά το τελευταίο φέρι που κατασκεύασε το σημερινό ναυπηγείο ήταν το Teleborg. Το οποίο κατασκευάστηκε για την σχετική εταιρεία ΣΒΕ Φέρι, που είναι ένα κομμάτι της Stantens Javargars. Τι σημαίνει Stantens Javargars? Stantens Javargars σημαίνει Σουηδική Σιδηρόδρομη. Είναι Swedish State Railways. Stantens Javargars έχει τεράστια ιστορία με τα σιδηρομικά πλοία που έχουν αναφηγηθεί κατά καιρούς στη Σκανδιναβία. Έχει γύρω στα. Είχε. Η ΣΒΕ Φέρι που ανέφερε προηγουμένως ήταν στην ουσία μια θηγατρική της Τσάτης Τζάβαγκαρς. Επίσης χρησιμοποιούσαν τα φέρι που είχε η Τσάτης Τζάβαγκαρς. Το έχω εδώ το Teleborg και μάλιστα και κάποια άλλα πλοία σιδηροδρομικά παρόμοιας φύσης. Έχω εδώ φωτογραφίες να σας δείξω. Και πιστεύω. Αξίζει να σας δείξω να το τονίσουμε. Και μάλιστα το Teleborg για πολύ καιρό ήταν ένα από τα αγαπημένα μου πλοία ever. Μετά όμως ανακάλυψα άλλα πλοία και το ξεπέρασαν. Υπάρχει ακόμα και σήμερα το Teleborg. Δεν έχει αλυθεί. Υπάρχει ακόμα και σήμερα. Λοιπόν, να το. Το βρήκα εδώ. Να το. Είναι αυτό εδώ. Αυτό. Το. Δείτε. Να φέρω λίγο πιο κοντά στην κάμερα. Λοιπόν, είναι αυτό. Βλέπετε.
πήγε και στη Hansa Line της Γερμανίας και στην. Και στην. Stena Line. Πήγε στην. Είχε στην Ελλάδα μάλιστα. Όταν αγοράστηκε μια εταιρεία στην Σαουδική Αραβία. Στο Suez. Στην Αίγυπτο είναι το Port Suez, όχι στην Αραβία. Αγγέλ, έγινε το σωστά. Anyway, λοιπόν, αρχιτάμε το τελεπρόκ, θα ήθελα να το αναφέρω. Ωραία, μιλήσουμε και για το Moss Rosenberg Sipja στην Νορβηγία, το οποίο το έχω σημειώσει και στην ύλη μου. Θα αναλύσουμε κι άλλο ένα συνδρομικό πλοίο από την Standard Java Guards, οπότε να το περιμένετε και αυτό. Τώρα, πέρα από το Resumer Vet στην Λασκρόνα, έχουμε δύο Slipways. Δεν είναι τα Slipways, τον έφερα και χτες στα πηγή της Σαντιερούλ. Λοιπόν, τα Slipways είναι αυτό. Βλέπετε, τώρα έχω παράδειγμα. Άντε. Λοιπόν, αυτό το κουτί είναι το πλοίο. Είναι το αμάξωμα, ας πούμε έτσι. Το Slipway, γιατί δεν ξέρει, δεν έχει ακουστά παρόμοια φάση, είναι αυτό. Οπ, πλάτς. Να σε κάνω. Οπ, πλάτς. Είναι αυτό που θελκεί το πλοίο. Όταν κάνουν οι πριγκίπισσες και οι βασιλιάδες την τελετή καθαίρεσης του πλοίου, ή πρόεδρε ή οποιοσδήποτε, σπάει ένα μπουκάλι πάνω μπροστά στην πλώρη του πλοίου και μετά με την αδειά μουσική στο πλοίο γλιστράει από το Slipway στη θάλασσα μέσα, στην παραλία για να το καθαλκίσουν. Ο Ρεσούνμαβετ είχε δύο Slipways και ένα το πλωτήριο ξεμένη. Όπως είναι σήμερα ο Βασιλιάδης είναι στον Πειραιά, ας πούμε, κάτι παρόμοιο. Μέσα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Ρεσούνμαβετ πέρα δεν κατασκεύασε από την αρχή σιδηροδρομικά και παντικά οχηματογωγά, αλλά κατασκεύασε πολεμικά πλοία και αυτό που λέμε Mine Layer. Είναι τα καταδρομικά πάνω στις νάρκες που τυπάνε μέσα στη θάλασσα. Τώρα, το ναυπηγείο που ξέρουμε σήμερα, που ξέραμε μέχρι τη στιγμή που έκλεισε, το ίδιο ναυπηγείο ήταν κατασκευάσει και το 15. Αλλά το ναυπηγείο που ξέραμε τα τελευταία χρόνια, μέχρι την ημέρα που έκλεισε το 1982, ήταν γνωστό στη Λασκρόνα, άνοιξε το 21 Σεπτεμβρίου 1918. Και μέσα από το 1920, από το φθινόπωρο του 1920, το πλοίο, το ναυπηγείο επεκτάθηκε σε 15 εκτάρια, 37 εκτάρια η περιοχή που χτίστηκε το νέο ναυπηγείο του Ρεσούνμαβετ. Και μέσα από το 1922 έφτασε 11 πλοία 50.000 τόνων. Δυστυχώς όμως μετά χρεοκόπησε. Και μετά το οποίο ήταν γνωστό στην αρχή Nia Vatisbolaget Oresund ή αλλιώς New Oresund Shipbuilding Company που σημαντήθηκε την Απρίλιο του 1923 και έδωσε 7 πλοία πάνω από 26.000 τόνους. Το 1945 το ναυπηγείο άλλαξε όνομα στο Oresundmavet AB όπως ξέραμε σήμερα και χτίστηκε άλλη μια πρωτίδα ξεμενή για πλοία πάνω από 5.000 τόνους από αγοράσεις και από την Κοπερχάγη το 1936. Η Γκότα Βέργκεν αγόρασε τον ναυπηγείο το 1940 και ξέρεις να χτίσει καινούργια πλοία πιο μαζεμένα πλοία. Μέσα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το Ρεσούνμαβετ έφτασε. Έφτιαξε δύο mine sweepers και ένα αχτοπλοϊκό καταδρομικό. Και μέσα από το 1931 μέχρι το 1944 έφτιαξε 50 πλοία, πάνω από 220.000 τόνους. Και μέσα στο 1995 το ναυπηγείο είχε στην δούλευσή του 3.500 εργαζομένους. Και έφτιαξε και ένα με τα μεγαλύτερα κοντέινερ πλοίες εποχής των Νίχων για την Σουηδοανατολική Ασιατική εταιρεία. Δυστυχώς μετά όλος ο κόσμος τυπήθηκε από την παγκόσμια κρίση στην ενέργεια. Κάτι που είδαμε και στα ναυπηγεία στην Ιαπωνία. Πολλά ναυπηγεία στην Ιαπωνία και πολλές εταιρείες Ιαπωνίας έκλεισαν
τις πόρες τους όταν χτύπησε η οικονομική κρίση και η κρίση του πετρελαίου μεταξύ 1973 και 1980. Και δυστυχώς δεν υπήρχε πλέον ζήτηση για tankers. Και σχεδόν και μετά και παρά την εποχή που το ρεσούμα γνώρισε την έγκλη του, αλλά δυστυχώς μετά το ναυπηγείο άρχισε να χτίζει μεγαλύτερες έντασεις πλοία. Και το 1997 το Ρωσφάμπερ αγοράστηκε από την Βέσκα Βαρφ AB. Και το τελευταίο πλοίο ναυπηγήθηκε το 1982. Και πουλήθηκε το ναυπηγείο το Δεκέμβριο του 1982 για ένα χρόνο στην Ασχόνα Finance. Δυστυχώς το ναυπηγείο έκλεισε. Αλλά μετά οι αστυνομικοί συνεχίστηκαν στην περιοχή και αφού το ναυπηγείο έκλεισε. Χτίζουν καινούριες επισκευαστικές δομές μέσα στο ναυπηγείο, ακόμα περισσότερες και ακόμα μεγαλύτερες επισκευαστικές εκδοχές του ναυπηγείου. Και υπάρχει ακόμα και σήμερα, συνεχίζεται ακόμα και σήμερα μόνο στην επισκευή των πλοίων και όχι στον ναυπηγεί καινούρια πλοία και να τα παραδίδει στις εταιρείες. Αυτή ήταν η ιστορία του Ωνσουμαβέτ. Τώρα είδαμε και το Τέλεμπορκ, τώρα να σας δείξω και άλλα δύο πλοία που έχω επιλέξει από ένα... Παιδιά, ξέρετε, εμείς δεν κάνουμε τόσο πολλές αναλύσεις για πολεμικά πλοία. Έχω φωτογραφίες από πολεμικά πλοία άλλης εποχής, οπότε δεν κάνουμε τόσο πολλές αναλύσεις για πολεμικά. Κάνουμε σε τώρα για τα εμπορικά, τα κρυγοντένες, τα τάνκες, τα βαρικά και μετραγωγά, οι παντόφλες, όλα τα ό,τι είχε να κάνει με commercial πλοίο, με πλοίο για το κοινό, τους πολίτες και τον πληθυσμό. Ας πούμε, ένα από τα... αυτό το πλοίο θα δείξω το που έχω και στη συλλογή μου, έχω ένα φάκελο έχω φωτογραφίες με αυτό, είναι αυτό εδώ. Το Visby, που είναι κουκλάκι ζωγραφιστό, είναι τεράστιο. Είναι στην Ελλάδα τώρα. Είναι μολόκια by Ράχιο, by Dures. Και παίρνει πάνω από 2.072 επιβάτες και πάνω από 500 αυτοκίνητα και πάνω από 1.172 καμπίνες belts. Λοιπόν, το συγκεκριμένο πλοίο αγοράστηκε από την εταιρεία AB Gotland, η οποία ήταν και η εταιρεία που το παρέγγειλε. Η εταιρεία AB Gotland είναι στη Δανία και έκανε ομολόγια Νίνασχαμ Βίσμπι Όσχαρσαμ, Νίνασχαμ Βίσμπι και Νίνασχαμ Βίσμπι. Είναι σαν Βίσμπι, Όσκαρ Σαμ στην Σουηδία. Γύρω και έκανε και στο Χόλμη. Μετά πουλήθηκε στην Stena Line, μετά πουλήθηκε στην Sea Link, μετά πουλήθηκε στην επέστρεψη πάλι στην Destination Gotland, μετά στην Paul Ferris, τώρα έρχεται στην Ελλάδα με το όνομα Adventure Ferris. Γύρισε το 2015 στην Ελλάδα. Πάχαρη στην Εγωμενίζα και γύρισε πάλι πήγε σε ίδιο και αγοράστηκε από την Adventure Ferris και έκανε ομολόγια by Dures. Και να, και το 1980 στο Ρεσούν Βαρβέτ. Στο ναυπηγείο που ανέφερα προηγουμένως. Και το αδελφό του έχει ένα αδελφό πλοίο, το οποίο είχε μια προβληματική ιστορία γιατί δεν αγοράστηκε. Γιατί είχε και στην Ελλάδα για κάποιο διάστημα, ναυλωμένο στον Καραγιώργη, μια πολύ γνωστή εταιρεία από την Πάτρα. Και έκανε μια δρομολόγια από Γεμενίτσα, Πέντιζη και Αγκώνα. Είναι παρόμοιο με το Βίφη την αδελφό, ΝΑΤΟ. Βάσο Παρτάνα, έτσι λέγεται η εταιρεία που το παρήγγειλε. Αν είχε παρήγγειλει, μάλιστα το επεκτείνανε μετά από κάποιο σημείο. Γιατί όπως ήταν το original πλοίο. Οι δύο φωτογραφίες που σας έδειξα είναι πριν το επεκτείνουνε. Τώρα θα σας δείξω και μια εικόνα μετά την επεκτασία του. Πήγε και στην Color Line της Νορβηγίας. Και η Color Line έχει τα μεγαλύτερα cruise ferry στον κόσμο. Λοιπόν, θα σεβαστεί στη Ράουμα. Βέβαια, είχαμε μιλήσει για τα Άκερ. Σε ένα προηγούμενο βίντεο. Και αυτό είχε κατασκευαστεί στο Σουμβαρβέντ και 1981 και έγινε Gotland και παίρνει 2.092 επιβάτες και 510 αυτοκίνητα. Και με την μήνυση παίρνει 650 αυτοκίνητα. Λοιπόν, είδαμε τρία πλοία που είχαν κατασκευαστεί σε αυτό το ναυπηγείο και είναι τα μοναδικά πλοία που γνωρίζω που είχαν κατασκευαστεί σε αυτό το ναυπηγείο στο Σουμβαρβέντ. Δεν ξέρω κάποιο άλλο. Γνωστό, αυτά τα δύο είναι γνωστά. Ας πούμε, το ένα είναι το Gotland, τώρα είναι στην Ιταλία.
Ενώ το Visby και Gotland είναι πολύ συνημμένα ονόματα στην Destination Gotland και στην Red Dead Redemption Gotland. Η Destination Gotland, παιδιά, έτσι σαν easter egg, είχε και άλλα πλοία παρόμοιες φάσεις, παρόμοιες κατασκευής. Λοιπόν, ας πούμε, είχε το Gotland και το Visby, τα καινούργια γενιά των δύο αυτών πλοίων, την Destination Gotland, έχουν κατασκευαστεί στην Γκανζού, στην Κίνα. Το 2003 το Gotland και επίσης το 2003 και το Visby. Και παίρνουν 1500 επιβάτες, είναι μικρότερα από τα original πλοία. Αλλά παίρνουν πολλά αυτοκίνητα, παίρνουν 500 αυτοκίνητα και έχουν και 300 θέσεις για διαμονή, για καμπίνες. Αυτή είναι η δεύτερη γενιά, υπάρχει και η τρίτη γενιά, Visbor και Τζεβάρ, που σχεδόθηκαν το 2018 πάλι σε Κανζού. Και παίρνουν 1.600 επιβάτες, 98 καμπίνες και 500 αυτοκίνητα. Αυτά δεν έχουν σκεφτεί στο Oscar, στο Horizon Barbet, αλλά τα ανέφερα σαν ένα fun fact για τη συνέχεια. Και τώρα, εμείς αναφέραμε προηγουμένως στις τάντες Javargars. Έχουμε εδώ το Trelleborg που σας έρχεται προηγουμένως, κατασκευάστηκε στο Horizon Barbet. Τώρα, τα άλλα πλοία τα Javargars, όπως το Σκανέ και το Teleborg. Προσοχή, υπάρχει και άλλο και πόρη γενιά Teleborg και δεύτερη γενιά Teleborg. Όχι μόνο ένα πλοίο, ήταν ένα πλοίο Teleborg, είχε άλλες δύο γενιές. Ας πούμε το Dordingen, που πουλήθηκε στην Ελλάδα το 1984 και το Σκανέ που πουλήθηκε στην Ιταλία το 1990, έχουν σκευαστεί στη Σουηδία, αλλά όχι στο Horizon Barbet. Έχουν σκευαστεί στην Ουντενβάλα, που είναι επίσης στη Σουηδία, Ουντενβάλβετ, άλλο ένα πηγείο. Αλλά αυτό δεν είναι μάλλον στην ύλη, οπότε μπορεί να μην το δούμε. Εκτός αν έχει κάποιο ενδιαφέρον. Που δεν νομίζω να έχει κάποιο ενδιαφέρον για να το ψάξω. Λοιπόν, θα το λόγω τώρα μια στιγμή. Λοιπόν. Ουντενβάλα. Βάρβετ. Έχει σελίδα, αλλά δεν την είναι σύνηλη. Οπότε δεν το αφήσω να το δούμε. Αν και είναι ένα πηγείο που έχει ασεβάσει πλοία, αλλά δεν είναι το πιο σημαντικό σε ιδέα. Λοιπόν, νομίζω καταλάβατε τι γίνεται με τα πλοία που ανέλησε σήμερα. Πάμε τώρα για το θέμα που σας ανέφερα στην αρχή. Δεν μπορώ να καταλάβω, παιδιά, γιατί με πιέζετε, γιατί μου λέτε, Άγγελε, κάνε αυτό. Γιατί πολλοί θέλετε από μένα να αναλύσω τα αναπηγεία της Ιαπωνίας. Που έχω μιλήσει τόσες φορές. Και τα άλλα μου το έχω στο γραφείο. Να τα, δεν φαίνονται, αλλά σας τα γίνω εγώ. Δεν καταλαβαίνω, παιδί μου, γιατί θέλετε να αναλύσετε τόσο πολύ τα αναπηγεία της Ιαπωνίας. Δεν λέω, είναι ενδιαφέροντα. Και πολλά αναπηγεία της Ιαπωνίας, όπως θα μετωπίσει η Heavy Industries, έχουν κατασκευαστεί διαμαντάκια. Απλά δεν είναι τόσο γνωστά έξω από την Ιαπωνία και την Ασία. Οπότε, αν κάνουμε ενώ αυτό, ακόμα και το σούμαρο που κάναμε σήμερα, θα μπορούσατε να το γνωρίζετε κάποιος από εσάς. Τι είναι στην Ευρώπη. Έστω ένας να έχει πάει στη Σουηδία, θα πει άγγελε, έχω πάει στη Σουηδία, ξέρω το σούμαρο. Οπότε, καλά, έκανα και τα ανάλυση. Εσείς με βλέπετε, το πιο πιθανό είναι να έχετε πάει στην Ευρώπη παρά στην Ιαπωνία, στην Ασία. Βέβαια, εγώ, αν πάω ποτέ στην Ιαπωνία, θα θέλω ποτέ να σκεφτώ τα heavy industries της Ιαπωνίας. Το πιο γνωστό πηγαίνει στην Ιαπωνία είναι να μου το πει είχε βίντε. Έχω λάβει και περισσότερες ερωτήσεις. Και περισσότερες χάρες για ανάλυση στο μέλλον. Οπότε για να μπορέσω να σα ικανοποιήσω λίγο τις ανάγκες σας και τις επιθυμίες σας. Για να μην απογοητεύσω το κοινό μου. Θα σας πω αυτό. Θα αναλύσουμε τα να μου το πει είχε βίντε 3, αλλά όλα μαζί. Δηλαδή θα βλέπουμε. Έχω ένα παράδειγμα εδώ να σας δείξω. Μισό. Εδώ. Εδώ έχω τα ιαπωνικά φέρι. Προσοχή όμως. Τα ιαπωνικά φέρι
που έχουν έρθει στην Ελλάδα ανά τα χρόνια. Και έχω κι άλλα μέσα στον υπολογιστή. Βλέπετε. Αυτά όλα έχουν κατασκευαστεί στην Ιαπωνία. Είναι κατασκευασμένα στην Japan. Τα μισά από αυτά είναι κατασκευασμένα στα Mitsubishi Heavy Industries. Και άλλα έχουν κατασκευαστεί σε άλλα ναυπηγεία. Λοιπόν, θα κάνουμε μια σούμα. Θα το κάνουμε μάλλον και σε βίντεο όταν έρθει η ώρα. Ακόμα έτσι, θα είναι μάλλον προς το τέλος των αναλύσεων για τα ναυπηγεία τα Mitsubishi Heavy Industries. Για να μπορέσω να τα εστιάσω όλα μαζί. Για να μπορέσω να τα συνδυάσω κάπως. Για να συνδυάσω και τα βίντεο, ας πούμε. Λοιπόν, περιμένε. Να βάλω λίγο ένα τικ στο όλο σου μαθέτ. Γιατί το αναλύσαμε. Και τώρα, τι έχουμε αύριο, ο Καντιέν να βάλει από Ανή και ο Καντιέν να βάλει Ρόντριγκες. Θα αναλύσουμε ξεχωριστά. Στην αρχή σας είχα πει ότι θα τα αναλύσαμε με το ανά δύο φορά. Δύο να πηγαίνω σε ένα βίντεο, αλλά επειδή είναι σημαντικά και αγαμένα για μένα, θα τα αναλύσουμε σε ξεχωριστό βίντεο. Βίντεο αποκλειστικότητα. Λοιπόν, τώρα. Οπότε, τι εννοώ. Πολλοί από εσάς μου λέτε, Άγγελε, κάνε βίντεο για τα φέρη της Ιαπωνίας. Εντάξει, δεν λέω, τα φέρη της Ιαπωνίας μου αρέσουν. Είναι από τα καλά κομμάτια που έχω ασχοληθεί ποτέ. Απλά δεν ξέρω κατά πόσο αξίζει το κανάλι μου. Αν και έχουμε κάνει βίντεο για ιαπωνικά πλοία, και στο παρελθόν, και είναι από τα μεγαλύτερα κομμάτια των έρευνων που έχω κάνει στη ζωή μου μέχρι τώρα. Δηλαδή, οι μισές φωτοτυπίες που έχω στο αρχείο μου, οι μισές φωτογραφίες που έχω στο αρχείο μου, είναι από ιαπωνικά πλοία. Τα μισά έχουν έρθει στην Ελλάδα. Και έχουν δει και από άλλες εταιρείες πέρα από την Ελλάδα. Αλλά εμείς ασχοληθούμε με την ιαπωνική της υπηρεσία και όχι με την ελληνική. Αν και σας είπα πώς θα το κάνουμε ακριβώς, θα έχω βρει και ελληνικές φωτογραφίες από τα πλοία αυτά στην Ελλάδα. Αλλά θα τα δούμε σε. Θα τα κάνω μια σούμα. Θα σημειώσω στο σημειωτάρι μου εδώ τι αναπηγή θα αναφέρω. Και ας πούμε τα Mitsubishi Heavy Industries θα τα αναλύσουμε. Πείτε εσύ και Τζίμα Χαρίμα Heavy Industries θα τα αναλύσουμε. Και τι αναγκάζει θα μπορεί να τα αναλύσουμε λίγο παραπάνω. Αλλά όλα αυτά σε ένα βίντεο. Γιατί δεν άφησε κάτι παραπάνω. Απλά είμαι λίγο θυμωμένος γιατί πολλοί από εσάς με πιέζουν να κάνω κάτι που δεν έχει νόημα. Δεν είναι. Δεν λέω, είναι τα αναπηγή, είναι σημαντικά αυτά στην Ιαπωνία. Έχω ανασκευάσει πολύ ωραία απειλία. Απλά δεν τα θεωρώ σημαντικά για το κανάλι μου. Εγώ κάθε μέρα μπαίνω και κοιτάω για τα αναπηγή από ποια πλέον κατασκευαστή στην αφηγεία. Δεν είναι αυτό. Απλά δεν πιστεύω ότι αξίζει. Εγώ πιστεύω. Εσύ πιστεύετε αλλιώς. Λέτε, κύριε, κάνε αυτό γιατί θέλουμε να το δούμε. Πώς ένα, να το αναλύσεις. Μια και λες, τα Ιαπωνικά είναι από τα γαμμένα σου. Στα από τα γαμμένα που δεν ασχοληθείς. Ναι, δεν είναι αντιλέγω. Θέλω πολύ να ασχοληθώ με τα Ιαπωνικά. Είναι από τα γαμμένα μου πλοία, από τα γαμμένα μου φέρει. Λοιπόν, αυτά τα άλμπουμ εδώ που σας έχω δείξει, αυτά σας τα έχω παρουσιάσει σε χρόνια πριν. Αυτά είναι που είναι στην Ελλάδα. Σε αυτό εδώ βλέπετε, έχω μερικά Ιαπωνικά. Τα οποία έχουν βυθιστεί. Δεν υπάρχουν πλέον. Και έχω κι άλλα. Ας πούμε θα αναλύσουμε και Ιαπωνικά από τις Φιλιππίνες, από την Ινδονησία. Γύρω στις Φιλιππίνες, από τις εταιρείες που έχω βρει. Transasia, Sulpicio Lines, Negro Shipping και Dugo Ferry. Γύρω σε κανένα δύο από την Ινδονησία που έχω βρει. Και τα υπόλοιπα από την Ελλάδα. Τα μισά Ιαπωνικά φέρι που έχω ασχοληθεί έχουν έρθει στην Ελλάδα. Έχουν ενδομολογηθεί στην Ελλάδα. Και έχω βρει φωτογραφίες τους και στην Ιαπωνία και στην Ελλάδα. Βέβαια, οι φωτογραφίες των πλοίων αυτών στην Ιαπωνία είναι σπάνιες. Γιατί χρειάζεται πολύ ψάξιμο. Πολύ δουλειά για να τις βρεις. Τις βρίσκεις αμέσως. Αναγκάστηκα να μπω και σε Ιαπωνικά site για να βρω φωτογραφίες. Ιαπωνικά site έχουν πέσει φωτογραφίες στα ελληνικά site. Ή από ευρωπαϊκά site. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το. Οπότε, πού καταλήγω. Θα ασχοληθούμε με τα Ιαπωνικά ναυπηγεία. Για κοιτά μάλιστα. Αλλά σε ένα βίντεο. Γιατί να κάνω τώρα 10 βίντεο για τα Ιαπωνικά ναυπηγεία ένα-ένα δεν νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Συν επίσης ότι τα μισά πλοία που έχω κατασκευάσει αυτά τα ναυπηγεία με τα Mitsubishi Heavy Industries ή ακόμα και το Hayashikane Sea Building ή ακόμα και το Kanda Sea Building χάρη στο Zenso ή όπως λέγεται διαφορετικά είναι άγνωστα. Έχουν κατασκευάσει ένα σωρό μπαλκάρες, ένα σωρό τάνκες, ένα σωρό κοντέινερς. Δεν πρέπει να είναι γνωστά στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Άσχετα να έχουν δρομολογηθεί στην Ευρώπη. Παιδιά, τα τάνκες δεν είναι στην ύλη μας.
Την ηλιμού. Επενδυτικά έχει τα αγορά, εμπορικά και containers. Αυτά είναι η ύλη μου. Αλλά εμείς ασχοληθούμε μόνο με τα ρορό και τα παιδικά έχουμε τα που έχουν στεβάσει τα παιδιά αυτά στην Ιαπωνία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας, σε πέρα με τα ορισούμαρβεντ. Και αύριο πιάστε θέση, πάρτε popcorn, θα βρείτε πολύ, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα θα ακούσετε αύριο. Θα κάνουμε μια πολύ depth ανάλυση. In depth, όσο δεν πάει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!